μην ξεχάσω κάτι, να μην παραλείψω κάτι. Καλησπέρα και καλή χρονιά σε όλους μας. Με υγεία, με αισιοδοξία και με θετική ψυχολογία. Αγαπητή μου και σεβαστή μου δασκάλα, Σενσέι, κυρία Κατερίνα Λουκοπούλου. Καλέ μου φίλε, συνοδοιπόρε και δάσκαλε, Νικόλα Γεργινούδη. Αγαπητέ μου και σεβαστέ μου πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας, γονέα και φίλε, κύριε Ιωάννη Παπαπαναγιώτου. Αγαπητοί μου γονείς, αθλητές, αθλήτριες και φίλοι της Ακαδημίας Πολεμικών Τεχνών του Περσέα μας. Σήμερα θα τιμήσουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο κάποιους αθλητές μας και κάπως λίγο πιο πρωτοποριακό, κάποιες μητέρες γονείς. Το τονίζω, το επαναλαμβάνω. Μητέρες γονείς. Μητέρες γονείς. Η παρουσία όλων σας μας τιμάς και μας εψυχώνει για μια πιο αισιόδοξη, πιο δυναμική και με θετικό πρόσημο εξέλιξη του συλλόγου μας και αληθινή πρόοδο προς κάθε κατεύθυνση, όπως τονίζοντας τον υγιή αθλητισμό, τις πολιτιστικές και βαθιά ανθρωπιστικές δράσεις μας. Σε αυτό το τόσο σημαντικό μας ταξίδι ψυχής, πνεύματος και σώματος, για την προσωπική μας αυτοεξέλιξη και κατά κύριο λόγο του αθλητικού δυναμικού μας, σας χρειαζόμαστε υποστηρικτικά κοντά μας, στοχαστές και συνοδοιπόρους. Σήμερα, προσθέτοντας άλλον ένα χρόνο ζωής σαν άνθρωπος και σαν εκπαιδευτής πολεμικών τεχνών στην Ακαδημία Πολεμικών Τεχνών του Περσέα μας, αισθάνομαι αληθινή και βαθιά ευγνωμοσύνη για ό,τι είχα την ευλογία να γνωρίσω και εμπειρικά να βιώσω. Να αισθανθώ με κάθε τρόπο την απογοήτευση, την ακαριστία και την ευγνωμοσύνη, την επιτυχία και την ευγενή αναγνωρισιμότητα, τον απέραντο σεβασμό, την τιμή και την αφοσίωση, την ταπεινότητα και την ευγνωμοσύνη. Και όχι μόνο αυτά. Τι έμαθα όλα αυτά τα χρόνια μέσα από αυτό το πεδίο δράσης και αντίδρασης? Οι πολεμικές τέχνες δεν είναι μόνο θεαματικές τεχνικές. Δεν είναι ανελαίτη και ανεξέλεκτη βία. Δεν είναι άμετρη έπαρση και αλαζονία. Δεν είναι επιβολή του δυνατού προς τον αδύναμο με κάθε προσβλητικό και ταπεινωτικό τρόπο στην ανθρώπινη υπόλοιψη και αξιοπρέπεια. Δεν είναι τα σκοτεινά και μη σκερά κομμάτια του ψυχισμού μας. Δεν είναι μόνο μετάλλια, ζώνες και τάν. Ευγένεια και σεβασμός, ευθύτητα και ειλικρίνεια, τιμή, θάρρος, κουράγιο και ανδρεία, ετοιμότητα, τιμιότητα και δικαιοσύνη, καλοσύνη και φιλανθρωπία, αφοσίωση και πειθαρχία. Μερικές από τις αρχές που διέπουν τον κώδικα τιμής των σαμουράι, το επωνομαζόμενο Μπουσίντο. Καθημερινές εκπαιδευτικές αλήθειες για εμάς, απέναντι σε έναν νεογεννηθέντα πολιτισμό, ανευθυνότητας, μέγιστης υποκρισίας, άτομων και αρνητικών δραστηριοτήτων συμπεριφοράς και απαξίωσης κάθε έννοιας δικαίου. Πολεμική τέχνη, ζουζίτσου, είναι δρόμος ιερός, βαθιά μυθικός και μυσταγωγικός. Είναι δρόμος άπειρες φορές μοναχικός και αισθαντικά δύσκολος. Είναι δύσβατο μονοπάτι και ατραπός που οδηγεί στο αληθινό φως και στη γνωριμία με την αληθινή δυναμική του εαυτού μας και τις προσωπικές μας αξίες, ικανότητες, δεξιότητες και δυνατότητες. Είναι θετική ψυχολογία με αρεαλιστικά όμως κριτήρια και πρότυπα. Είναι στιγμή εξάντλησης ψυχικών, πνευματικών και σωματικών αποθεμάτων. Παράλληλα όμως είναι και ανεξάντλητη ψυχολογική ανθεκτικότητα.
άμετρη πνευματική ευθεία και αντίληψη, υγεία και δύναμη σώματος και πνεύματος με κάθε τρόπο. Στις πολεμικές τέχνες ανακαλύπτουμε και αποκαλύπτουμε τους άγγελους μας και τους δαίμονές μας. Τον άνθρωπο με τα ταπεινά ελαττήρια, όπως τη ζήλια, το φθόνο, τη μυσαλλοδεξία, την αμετροέπεια, την κακότητα, την οκνηρία, την ανευθυνότητα και τα αρνητικά του ψυχολογικά υπόβαθρα, εμπειρίες και πεποιθήσεις που τον καταδιώκουν και τον ρίχνουν. Ανακαλύπτουμε και αποκαλύπτουμε τον ημίθεο μέσα μας, τον ήρωα, τον αλτρουιστή άνθρωπο, τον μακρόθυμο, τον γενναιόψυχο και τον καλόψυχο, τον φιλότιμο και τον τιμητή της αλήθειας και του κράτους δικαίου, τον υπεύθυνο, τον εργατικό και τον θετικά δημιουργικό, τον αιώνιο εραστή και φιλομαθή της ουσιαστικής γνώσης και της φιλοσοφίας που τον εξυψώνει και τον κάνει φωτεινό, ξεχωριστό, ιδιαίτερο, ειλικρινή και φιλάνθρωπο. Είμαστε Σπαρτιάτες πολεμιστές, ευγενείς υπότες, σαμουράι, υπηρέτες θεσμών και αξιών. Είμαστε μπροστάριδες, ανοίγοντας δύσκολους δρόμους και χαράσσοντας ψυχές, ευφυΐες και υγιείς πεποιθήσεις. Μακριά από το επικίνδυνο ίντερνετ, την εξάρτηση από τάμπλετ και κινητά, από ατελέσφορες τυχάρπαστες και καιροσκοπικές αντιλήψεις και παρέες. Μακριά και ασφαλής από κάθε εξαρτησιογόνη ουσία και αρνητικές ανθρώπινες τοξικές συμπεριφορές και εικονικές αλήθειες και πραγματικότητες. Μακριά από κάθε καταστροφική πρόκληση και πρόσκληση της εποχής μας. Μακρύς ο κατάλογος των θετικών χαρακτηριστικών των πλεονεκτημάτων που μας αποδίδονται μέσα από την εκμάθηση και την ενασχόληση με μια πολεμική τέχνη. Ο συνδετικός κρίκος όλων αυτών είναι η άψογη συνεργασία μεταξύ δασκάλου, γονέων και αθλητών και αθλητριών. Πάμε μπροστά, πάμε παραπάνω, κάθε στιγμή και με κάθε τρόπο. Δεν πτωούμαστε και δεν τα παρατάμε απέναντι στην κάθε αντιξιότητα και δυσκολία. Ποτέ και με τίποτα. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα τώρα να ζητήσω να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό η σπουδαία μας δασκάλα κυρία Κατερίνα Αλικοπούλου.